Για να σου δείξω ένα υλικό που μόλις μας ήρθε. Δύσκολα θα βρεις μάστορα μέσα στην αγορά που δεν έχει χρησιμοποιήσει το 8007 της Peace Hacker. Και δύσκολα θα βρεις άνθρωπο που θα σου πει ότι δεν έχει κάνει καταπληκτικά αποτελέσματα. Ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν, με μια πάρα πολύ ωραία τιμή και όλοι είχατε λίγο τη μουρμούρα ότι καθυστερεί λίγο περισσότερο στο στέγνομα. Αλλά τα αποτελέσματα πάντα ήταν σαν καθρέφτης. Ήρθε λοιπόν η καινούργια έκδοση, το 8009, ίδιο τιμολογιακά, ακριβώς ίδιο στο ρίξιμό του, ακριβώς ίδιο στο τέντομά του, ένα προϊόν το οποίο δεν τρέχει, έχει εκπληκτική γυαλάδα, πολύ μεγάλη χρονική διάρκεια με τα φίλτρα τα οποία χρησιμοποιεί τα UVA, τα UVB και σε μια προσφορά για αυτό το μήνα και μόνο, με κάθε 5 κιλο που αγοράζουμε έρχονται και 2 στόκοι 20-25 της Peace Hacker δωρεάν. Δουλεύει με τους κλιρντές που δούλευε και στο παρελθόν, κανονικά τους 3008, 3007, 3009, 3006, μόνο που θα μπορούσαμε να πούμε τώρα ότι έχουμε ένα προϊόν το οποίο με 20 λεπτά ψήσιμο, αν πάμε με τον γρήγορο σκληρντή, πλέον είμαστε έτοιμοι για να αγγίξουμε το φτερό και να είναι στεγνωμένο τελείως. Κάτι που με το προηγούμενο προϊόν δεν το είχαμε ποτέ. Σίγουρα ήθελε πολύ περισσότερη υποστήριξη στο στέγνωμά του. 8009, καταπληκτική τιμή, καταπληκτικό προϊόν. Ξεκινήστε να μας παίρνετε τηλέφωνα. Ευχαριστούμε πολύ.